Γνωρίζετε για το διακρανιακό μαγνητικό ερεθισμό ή αλλιώς TMS? Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε μαζί την καινοτόμο θεραπευτική προσέγγιση για νευρολογικά και ψυχιατρικά περιστατικά, την οποία μόλις έχει στην κατοχή της το Κέντρο Αποκατάστασης Attica. Ο διακρανιακός μαγνητικός ερεθισμός είναι μια προηγμένη, μη επεμβατική και μη φαρμακευτική μέθοδος αποκατάστασης που χρησιμοποιεί τη δύναμη του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου για την προώθηση της πλαστικότητας των εγκεφαλικών κυττάρων. Στα ωφέλη της χρήσης του TMS συμπεριλαμβάνεται η αποφυγή παρενεργειών, όπως συχνά παρατηρούνται στη χρήση χρόνιας φαρμακευτικής αγωγής, αλλά η ικανότητα των ασθενών για άμεση επιστροφή στην καθημερινότητά τους. Κατά κανόνα, η διάρκεια έκαστης συνεδρίας TMS είναι 30 λεπτά. Καθ' όλη τη διάρκεια της συνεδρίας, οι θεραπευόμενοι είναι ξύπνοι και κάθονται αναπαυτικά σε μια ειδική καρέκλα. Δεν γίνεται χρήση κανενός είδους αναισθησίας ή νάρκωσης. Καθ' όλη τη διάρκεια, το εξειδικευμένο προσωπικό του κέντρου είναι παρόν. Το TMS μπορεί να συμβάλλει στην αποκατάσταση νευρολογικών προβλημάτων, όπως της κινητικότητας και του λόγου, στην αντιμετώπιση χρόνιου πόνου, καθώς και στην αντιμετώπιση συναισθηματικών διαταραχών. Μπορεί να εφαρμοστεί σε ενήλικες ασθενείς με αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο που παρουσιάζουν διαταραχές κινητικότητας άνω άκρων, σε ασθενείς με αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο που παρουσιάζουν αφασία εκπομπής αλλά και γενικότερες διαταραχές στην παραγωγή του λόγου, ασθενείς με νόσο του Πάρκινσον που παρουσιάζουν κινητικές δυσκολίες, ασθενείς με πολλαπλή σκλήρυνση που παρουσιάζουν σπαστικότητα κάτω άκρων, σε ασθενείς με κατάθλιψη και σε ασθενείς με διαταραχή μετατραυματικού στρες.